Καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα, Γιώργο Γράψα. Ο πολυτάλαντος και αικίνητος Γιώργος Γράψας. Ο οποίος, πού τον χάνεις, που τον βρίσκεις, σε ένα γήπεδο, νομίζω. Περιορισμένα γήπεδα. Περιορισμένα γήπεδα, αλλά καλά. Στις αγάπες σου, νομίζω, Γιώργο, έτσι. Έτσι είναι, έτσι είναι. Πώς είστε, καλησπέρα κιόλας. Καλησπέρα, καλησπέρα. Δεν έχουμε σήμερα στιγμιότυπα. Δεν έχουμε στιγμιότυπα. Εντάξει, μας επέτρεψε ο κύριος Γιώργο να γίνει αγωνιστική. Παρ' όλα αυτά, θέλω να μας κάνεις κάποια σχόλια. Θες να ξεκινήσουμε με την ομάδα που αγαπάς ή με την ομάδα με την οποία ασχολείσαι και αγαπάς? Καταρχάς, αγαπώ και τις δύο ομάδες. Ναι, αυτό το είπα και το δει. Και είπα προφανώς, και αν κάποια στιγμή τα φέρει μοίρα και παίξει Πάτρε Παναχαϊκή, προφανώς θα υποστηρίξω τον Πάτρε, έτσι. Αυτό. Ωραία. Εξυπακούεται αυτό. Ωραία. Γιατί όταν κάτι έχει ξεκινήσει με μεράκι από το πουθενά και από το μηδέν, με μια ομάδα με τεράστια ιστορία για το αχαϊκό και όχι μόνο ποδόσφαιρο, να παραμένει για διάφορους λόγους 15 χρόνια σε λίθαργο, να το πω, και φτάνει στο σημείο που είναι σήμερα να δημιουργεί και τις ακαδημίες και να παίζει το δικό της ρόλο στο τοπικό ποδόσφαιρο, σίγουρα αυτό το αγαπάς πολύ περισσότερο και θες να πετύχει. Και προς αυτή την κατεύθυνση κινούμαστε άπαντες, ιδιαίτερα αυτά τα δύο τελευταία χρόνια, με τη δημιουργία και της Ακαδημίας, που ήταν ένας στόχος ο οποίος βρήκε πρόσφορο έδαφος, αν και με τον κορονοϊό είναι λίγο δύσκολες οι καταστάσεις, ωστόσο εμείς το προσπαθούμε. Η έδρα είναι, όπως ξέρετε, το αθλητικό πάρκο πλέον. Εκεί γίνονται οι προπονήσεις του συλλόγου με όλα τα τμήματα, με τεχνικό διευθυντή το Σταμάτη το Σαρή, τον προπονητή και της πρώτης ομάδας, που δείχνει ότι υπάρχει μια κοινή φιλοσοφία και στα δύο σκέλη, και στο βήμα των Ακαδημιών, αλλά και στο αγωνιστικό, την αντρική ομάδα. Έτσι ακριβώς είναι, Γιώργο, όπως τα λες. Πλέον είστε μόνοι πρώτοι, για μένα δύσκολα θα χαθεί η κορυφή, Γιώργο, αν θες την άποψή μου, και μπαίνοντας στα μπαράζ εκεί της ανόδου, το Πάτρε, ποια είναι η θέση του, η επίσημη? Θα διεκδικήσει το πρωτάθλημα? Θέλει να βγει, μάλλον να βγει πρωταθλητής και αυτό να είναι κάτι που θα φανεί, Ανδρέα, στο ουσιαστικό πρωτάθλημα που θα ξεκινήσει επί της ουσίας με τα μπαράζ. Νομίζω είμαστε κοντά στο να πετύχουμε το στόχο που ο αρχικός στόχος ήταν αυτό, η είσοδο στην τετράδα. Η ομάδα αυτό έχει διατηρήσει. Είναι δεδομένο, έτσι. Είναι δεδομένο αυτό, Γιώργο. Η ομάδα έχει διατηρήσει, ήταν εξ αρχής πρόθεσή μας, γιατί η περσινή χρονιά διεκόπη άδοξα και νωρίς. Κρατήσαμε το 90% του περσινού ρόστερ. Τον ίδιο προπονητή φυσικά, υπάρχει μια ομοιογένεια, υπάρχει ένα πάρα πολύ καλό κλίμα και το ευχαριστιόμαστε άπαντες από εμάς που διοικούμε μέχρι και τα παιδιά. Υπάρχει μια πάρα πολύ καλή, ένα πάρα πολύ καλό τεχνικό team με το Σταμάτη, το Σαρή, το Γιώργο, το Δημητρόπουλο και το Θέμη, το Τζουραμάνι να κάνουν καταπληκτική δουλειά. Και αυτό φαίνεται και στο γήπεδο κιόλας, δεν είναι ένα μόνο ότι το λέω εγώ, να ευλογούμε τα γένια μας. Φαίνεται και στο γήπεδο ότι δουλειά γίνεται όλη την εβδομάδα. Γιατί ο καθρέφτης αυτός είναι. Εκεί φαίνονται τα πάντα. Γίνεται αυτή η δουλειά και θέλουμε τη φετινή χρονιά να συνεχίσουμε στο ίδιο μοτίβο. Διότι πέρυσι ήταν σε πολύ καλή αγωνιστική κατάσταση ο σύλλογος. Είχε 7 νίκες σε 7 παιχνίδια επίσημα. Συνεχίζουμε με αυτό το ρυθμό και φέτος. Και στα μπαράζ θα δούμε τι θα συμβεί. Φυσικά η ιστορία του Πάτρε τη γνωρίζετε και ο Νίκος, που είναι και μεγαλύτερος από εσένα, Ανδρέα. Ναι. Λίγο. Η ιστορία, το Πάτρε όπου αγωνίζεται πρέπει να πρωταγωνιστεί. Είναι ένα σύλλογος που δεν είχε αγωνιστεί ποτέ στο τοπικό πρωτάθλημα. Αγωνίστηκε πρώτη φορά το 2015 όταν αναλάβαμε εμείς την ομάδα, διότι δεν γινόταν αλλιώς να ξεκινήσει από ανώτερη κατηγορία. Ξεκίνησε από τη γάμα κατηγορία. Μέχρι τότε ήταν στις εθνικές κατηγορίες, Β, Γ και Δ' Εθνική. Πολύ νίκη του κυπέλλου ερασιτεχνών ακόμα και σήμερα, παρά τα 15 χρόνια που απήχε από το θεσμό. Έτσι. Οπότε όταν διοικείς αυτήν την ομάδα, η ευθύνη είναι μεγάλη. Και το βάρος της φανέλας πρέπει να ανταποκριθούμε πρώτα εμείς σαν διοίκηση και στη συνέχεια οι ποδοσφαιριστές. Είναι μια εξτρά πίεση, γιατί το Πάτρε είναι καταδικασμένο να πρωταγωνιστεί. Τώρα από εκεί και πέρα, το τι θα γίνει στα μπαράζ, να πάνε όλα καλά καταρχάς
στα επιδημιολογικά δεδομένα, τα οποία είναι απρόβλεπτα πάντα. Και πέρυσι έτσι λέγαμε ότι θα συνεχιστούν όλα και διακόπτει το πρωτάθλημα. Εμένα με ενδιαφέρει να τελειώσει φετινή χρονιά. Γιατί είναι κρίμα για τους σκόπους όλων των ανθρώπων. Και τους οικονομικούς και των παραγόντων, τις θυσίες των παιδιών, των προπονητών και όλων, να ολοκληρωθεί η σεζόν. Αυτός είναι ο πρώτος στόχος που πρέπει να έχουμε όλοι στο τοπικό ποδόσφαιρο. Γιατί είναι ο φτωχός συγγενής. Σε όλα τα επίπεδα. Είναι ο πρώτος κλάδος που την πληρώνει στα lockdown. Η κρατική ενίσχυση είναι μηδαμινή μπροστά στα έξοδα. Και πρέπει να ολοκληρώνονται οι σεζόν. Γιατί πραγματικά είναι κρίμα τόσο σκόπος να πηγαίνει χαμένος για δεύτερη συνεχόμενη σεζόν. Γιώργο, το Πάτρε έχει τον τρόπο του χρόνου, αν υποθέσουμε ότι βγει πρωταθλητής και ανέβηκε στα μπαράζ, κάνω την ερώτηση που έκανα και στον Νίκο τον Αλέφαντο νωρίτερα. Ναι, στον Κώστα. Στον Κώστα τον Αλέφαντο, εντάξει, ξέρω τον Νίκο πιο πολλά χρόνια. Έχει να σηκώσει το βάρος αυτό. Εμείς και τη φετινή σεζόν, με δεδομένο ότι ήμασταν πρώτοι σε 6-7 αγωνιστικές πέρυσι, εμάς μας ενδιαφέρει και από φέτος αυτό το ενδεχόμενο, οπότε υπάρχει ένα πλάνο. Αλλά είναι πολύ νωρίς να μιλάμε για αυτά τα πράγματα. Προέχουν τα μπαράζ, υπάρχει μετά το επόμενο μπαράζ, το οποίο δεν είναι και εύκολο για οποιονδήποτε. Αν και θεωρώ ότι όποια ομάδα από την Αχαΐα μπορέσει και αναδειχθεί πρωταθλήτρια, θα καταφέρει να πάρει την άνοδο. Θα διεκδικήσει την άνοδο, ναι, και εγώ το πιστεύω αυτό. Ναι, και εγώ το πιστεύω, γιατί είναι πολύ δυνατές οι ομάδες και ειδικά στο δικό μας όμιλο. Ο δικός μας όμιλος είναι πάρα πολύ δυνατός. Είναι ισχυρές ομάδες, είναι και οι ομάδες της Αιγιάλιας, αλλά και της Δυτικής Αχαΐας. Και φανέλες επίσης βαριές. Θεωρώ ότι όποιος μπορέσει και βγει από την Αχαΐα θα πάρει το πρωτάθλημα, το γενικό. Θα πάρει την άνοδο. Πιστεύεις τα μπαράζ θα είναι παιχνίδια που ενδιαφέροντος, θα έχει κόσμο, θα... Βέβαια. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι βλέπω ότι ο κόσμος αγκαλιάζει τώρα στο τεχνικό ποδόσφαιρο. Γεμάτα γήπεδα, εμείς παίξαμε τη Θύελλα και είχε 600-700 άτομα το γήπεδο. Ναι. Σε ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Βλέπω γενικότερα υπάρχει προσέλευση και έχει στραφεί προς τα εκεί ο κόσμος. Ναι. Και είναι, και τα θετικά, είναι τα θετικά. Και γιατί βλέπουμε και πλέον πολλούς νέους ανθρώπους, Γιώργο, να έρχονται και στο γήπεδο και από όλες είναι οι... σημαντικό. Αυτό είναι το ευτυχές των ακαδημιών. Δηλαδή, τα παιδιά μπολιάζονται με το ποδόσφαιρο και πάνε και παρακολουθούν για την ομάδα στην οποία αγωνίζονται. Οι ακαδημίες είναι το παν για μια ανάπτυξη, για την ανάπτυξη μιας ομάδας και ενός συλλόγου. Και γι' αυτό και εμείς το επαναλαμβάνω. Αυτά τα 2 χρόνια με τον Γιώργο τον Μητρόπουλο να κάνει σημαντική προσπάθεια. Είμαστε παρόντες. Η ομάδα συμμετέχει στο πρωτάθλημα Πριμαβέρα φέτος για πρώτη χρονιά. Είχαμε δηλώσει και πέρυσι, αλλά λόγω κορονοϊού και τη διακοπή τη σεζόν δεν μπορέσαμε να αγωνιστούμε. Οι ακαδημίες είναι το πάνω. Έχετε παιδιά σε όλες τις ακαδημίες, Γιώργο, και από μπαμπίνι δηλαδή που ξεκινάνε σε όλα τα τμήματα. Όλα τα τμήματα, ναι, ναι. Όλα από 6 ετών. Από 5 ετών. Πόσα παιδιά περίπου έχετε, Γιώργο? Αυτή τη στιγμή είναι πάνω από 60. Σημαντικό. Ξεκίνησε η περσινή σεζόν με έναν μικρότερο αριθμό, αλλά η προσπάθεια συνεχίζεται, εννοείται, και αποδίδει καρπούς. Εμάς μας ενδιαφέρει να είναι τα παιδιά χαρούμενα, να γίνεται καλή προπόνηση, να αγαπήσουν το ποδόσφαιρο. Και οι προπονητές μας, όπως είναι ο Σταμάτσος Σαρής, ο κ. Δημητρόπουλος, ο Ηλίας Γεωργόπουλος, είναι άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να εμφυσίσουν στα παιδιά την αγάπη τους για το άθλημα. Πάρα πολύ ωραία. Νομίζω ότι ολοκληρώσαμε τα περί Πάτρε. Δεν ξέρω αν έχεις να προσθέσεις κάτι άλλο. Νομίζω λύσαμε τον πρωταθλητισμό του Πάτρε για τα τμήματα υποδομής του Πάτρε. Δεν ξέρω αν έχεις να προσθέσεις κάτι. Θέλω να πω και το, επειδή άκουσα και το προλαλήσατε τον πρόεδρο της Ακράτας, το γηπεδικό είναι ένα σοβαρό θέμα για όλους τους συλλόγους. Κυρίως για εμάς που δεν έχουμε κάποια έδρα. Αναμένουμε λοιπόν με αγωνία τα προσφυγικά, που είναι και η ιστορική έδρα του Πάτρα, εκεί που έγραψε τη δική του ιστορία από τη δεκαετία του 60-70, πρωταγωνιστώντας σε εθνικές κατηγορίες και γεμίζοντάς το κιόλας. Είναι δηλαδή το Πάτρα, τα προσφυγικά είναι κομμάτι της ιστορίας του. Και αναμένουμε, έχουμε διαβεβαιώσει ότι από το νέο έτος θα γίνουν κάποιες προσπάθειες. Και αναμένουμε κι εμείς την ολοκλήρωση του γηπέδου για να μεταφέρουμε την έδρα μας εκεί. Έχουμε δηλώσει τα προσφυγικά σαν πρώτη έδρα. Γι' αυτό το λόγο, ότι υπήρχαν διαβεβαίωση ότι φέτος
θα ήταν διαθέσιμα. Ας ελπίσουμε και πιστεύω θα είναι. Η καινούργια χρονιά θα μας βρει με τα προσεγγικά στην λειτουργία. Είναι για σημαντικό αυτό. Για όλες τις ομάδες. Τεράστια προσπάθεια. Είναι τα χρήματα είναι αρκετά. Πιστεύω όμως να τα καταφέρουν να τελειώσει το γήπεδο. Και θα είναι ευχή όλων μας ναι, ναι. Και θα λύσει πολλά προβλήματα καταρχήν. Σίγουρα και το συνοστισμό που υπάρχει στα δημοτικά γήπεδα. Εμείς αναγκαστήκαμε να μεταβούμε στο Κάνιστρας, γιατί εντάξει, άφια, το Πετρωτό είναι ένα άκρος ακατάλληλο γήπεδο αυτήν την περίοδο. Το έχουμε αναδείξει και εμείς, Γιώργο. Και μάλιστα είναι επικίνδυνο. Και εμείς που μας ενδιαφέρει πρωτίστως είναι η υγεία των παιδιών. Αρκετό. Δηλαδή, άμα δείτε, το έχετε αναδείξει. Το είχαμε συζητήσει και μαζί σε ένα παιχνίδι που είχατε παρευρεθεί. Η δεξιά πλευρά είναι άκρος επικίνδυνη. Ναι. Και εξού και τόσοι τραυματισμοί τόσων ποδοσφαιριστών από ομάδες που λειτουργούν εκεί. Χρησιμοποιείται και αυτό. Σήμερα είχα μια πληροφορία ότι ο εργολάβος στο Σαραβάλι περιμένει να σταματήσει η κακοκαιρία. Για να ξεκινήσει η εργασία. Ολοκλήρωση. Να ξεκινήσει τη. Ναι. Πιστεύω. Από το νέο έτος και αυτό το γήπεδο. Αναμένουμε όλοι γιατί θα πάρει τα πάνω του και το Παθραϊκό Ποδόσφαιρο. Γιατί πρόκειται για ένα γήπεδο στο κέντρο της πόλης. Θα αυξηθεί και η προσέλευση και θα αποκτήσει και μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Σωστά. Δηλαδή, αγώνες μπαράζ εκεί θα είναι εξαιρετικά. Θα υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος και η εικόνα θα παραπέμπει σε εθνικές κατηγορίες. Ακριβώς. Ευχής όλων μας να γίνει άμεσα αυτό, Γιώργο. Λοιπόν, θέλω να τον πας αλλού, εσύ. Εγώ θέλω να τον πάω αλλού, να μας πει. Τους Αμερικάνους. Να μας πει τι βλέπεις στη Νέα Παναχαϊκή, μιας και ξέρουμε ότι είναι εντάξει αδυναμία σου, Γιώργο, η Παναχαϊκή. Μεγάλη σου αγάπη. Θέλω να μας πεις τη νέα προσπάθεια εκεί που ηγείται ο Πέτρος Σταθάκης και οι Αμερικάνοι επενδυτές. Κοίταξε, είναι μια προσπάθεια η οποία καταρχήν είναι δύσκολη. Όταν βρίσκεσαι για εξωαγωνιστικούς λόγους στη Γάμα Εθνική χωρίς ένα ποδοσφαιριστή, χωρίς και ένα δελτίο. Εδώ που είναι η ομάδα αυτή τη στιγμή είναι ένας άθλος. Να είναι πρώτη σε έναν όμιλο με πιο έτοιμες ομάδες που από πέρυσι καταρτήσει. Ναι, συγκριτικά τώρα. Να μιλήσουμε, ας βγάλουμε το τι είναι η Παναχαϊκή. Ναι. Ας πούμε ότι είναι μια οποιαδήποτε άλλη ομάδα. Και μετά να προσθέσουμε το ειδικό βάρος που έχει αυτός ο σύλλογος. Είναι μια προσπάθεια που έχει ξεκινήσει το 0. Έφτασε στους 32 του κυπέλλου Ελλάδος. Από τις καλύτερες επιδόσεις της δεκαετίας. Και όντας σύλλογος Γάμα Εθνικής. Υπήρχαν κάποια στραβά αποτελέσματα, αλλά όλα αυτά είναι λογικά. Γιατί η ομάδα χτίστηκε σε πολύ σύντομο διάστημα. Προφανώς. Σε αυτό το διάστημα γίνονται και λάθη. Ωστόσο, πιστεύω ότι με σοβαρότητα και όπως δείχνει και η έλευση του νέου προπονητή, έχει επιφέρει αλλαγές και στο ψυχολογικό κομμάτι που είναι από τα βασικά για να ποδοσφαιριστεί. Θα καταφέρει να τερματίσει πρώτη και μετά να πάμε στο δεύτερο πρωτάθλημα, τα μπαράζ, που εκεί θα είναι πιο απαιτητικές οι συνθήκες, γιατί έχει να κάνει με συλλόγους της Αθήνας, δύσκολες έδρες ως εκ τούτου. Και από Μακεδονία υπάρχουν, εντάξει, και είναι και ο Αγροτικός Αστέρας. Είναι, ας πούμε, θεωρητικά τώρα ποιες ομάδες είναι πρώτες, άμα κοιτάξετε στους ομίλους, είναι και αυτές βαριά ονόματα του ελληνικού ποδοσφαίρου. Είναι και ο Πανιώνιος. Το μπλοκ της Αθήνας. Ακριβώς. Αυτός είναι ο κίνδυνος, να μπορέσει εκεί να ανταπεξέλθει. Θεωρώ ότι εύκολα ή δύσκολα η Παναχαϊκή θα τερματίσει πρώτη. Είναι μια προσπάθεια η οποία ο κόσμος είναι κατανοητό και θέλει να δει, γιατί δεν. Όλα αυτά τα χρόνια δεν έχει ικανοποιηθεί από τις αγωνιστικές πορείες, τα όποια διοικητικά προβλήματα προκύπτουν συνεχώς. Είναι λογικό να υπάρχει δυσπιστή, αλλά θεωρώ ότι με τα καλά αποτελέσματα, αν αυτά έρθουν, θα γυρίσει και ο κόσμος στο γήπεδο. Δηλαδή θεωρώ ότι, όπως λέγαμε για τα μπαράζ στο τοπικό, αν η Παναχαϊκή πάει στα play-off και παίξει π.χ. εντός έδρας με τον Πανιώνιο, στη χειρότερη θα έχει 5.000 κόσμο. Ναι, σίγουρα. Θεωρώ ότι θα συσπηρωθεί ο κόσμος εκεί και θα είναι και το πρώτο βήμα για την επόμενη μέρα. Βέβαια το ερωτηματικό είναι τα χρέη, τα οποία γνωρίζουν όπως ισχυρίζονται οι άνθρωποι, οι Αμερικάνοι, πόσα είναι, γνωρίζουν τον αριθμό και πρέπει και εκεί να έχουν το μυαλό τους, γιατί μην προκύψουν νεότερα θέματα το καλοκαίρι, να είμαστε έτοιμοι να ανταπεξέλθουμε δηλαδή σε αυτές τις καταστάσεις σαν ομάδα. Να είναι έτοιμοι για το χειρότερο εννοείς. Ακριβώς. Όχι να είναι έτοιμοι για το χειρότερο, να ξέρουμε ότι μπορεί να προκύψει, έτσι γίνονται όλα αυτά τα χρόνια, έχουμε ακούσει.
ότι προκύπτουν χρέη από προπροηγούμενες διοικήσεις. Θυμάμαι όταν είχε έρθει ο Μακρύς, υπήρχαν λέει κάποιες απλήρωτες κουρτίνες, έλεγε, μετά έφυγε ο Μακρύς, άφησε κάποια καθαριστήρια απλήρωτα. Είναι αυτά τα μικροέξοδα που τι γίνεται όταν ακούσει ο άλλος και τα λεφτά χαμένα να τα έχει στο μυαλό, όταν ακούσει ότι έρχεται ο μεγάλο επιχειρηματίας για παράδειγμα, θα προσπαθήσει να τα διεκδικήσει. Και όντως, ό,τι χρήματα έχουν δουλευτεί, πρέπει να τα πάρουν τα παιδιά. Και όποιοι είχαν επαφές με την ομάδα οικονομικές. Αλλά είναι το μεγάλο ερωτηματικό. Γιατί σαφή εικόνα δεν μπορούμε να έχουμε για το πόσα είναι τα χρέη. Το μεγάλο στοίχημα όταν θα γίνει η ομάδα ΠΑΕ. Ακριβώς. Το μεγάλο στοίχημα, ναι, αλλά θεωρώ ότι επειδή υπήρχε η επαφή από το καλοκαίρι και για αγορά στη Super League 2 των Αμερικάνων με την τότε διοίκηση, υπάρχει μια εικόνα. Mm-hmm. Οπότε πρέπει να γίνει μια λογιστική πρόβλεψη εκεί, να προσθεθούν για κάποια νούμερα, κάποια έκτακτα έξοδα που μπορούν να προκύψουν. Θεωρώ ότι δεν θα υπάρξει πρόβλημα. Αλλά για να φτάσουμε εκεί πρέπει να ξεπεράσουμε τους κοπέλους, να μπορέσει η Παναχαϊκή να φτάσει στην πρώτη θέση, γιατί είναι ένας όμιλος που δεν έχει να κάνει με την προηγούμενη εμφάνισή της στην Γάμα Εθνική. Mm-hmm. Θυμάστε τότε ήταν πρώτη Παναχαϊκή, δεύτερη Βάρδα, ήταν ένας πιο υποδοέστερος όμιλος από τον τωρινό. Τώρα υπάρχει ο Τηλικράτης που δείχνει δυνατός, το Καναλάκι που έχει έμπειρους ποδοσφαιριστές από τη Super League 2. Αυτές οι τρεις είναι που θα παλέψουν. Η Παναχαϊκή, ο Τηλικράτης και το Καναλάκι. Και ομάδες όπως είναι η Γαστούνη που είδαμε έκανε τη ζημιά. Γενικότερα δεν είναι εύκολα τα παιχνίδια. Είναι ένα πρωτάθλημα ειδικών συνθήκων η Γάμα Εθνική. Και ο κ. Παπαδόπουλος νομίζω ότι είναι μέτρο σε αυτά. Το γνωρίζει το πρωτάθλημα αυτό. Γιώργο, να σου κάνω μια ερώτηση εγώ. Η Παναχαϊκή, αν αντιμετωπίσει όπως είπαμε τον Πανιόνιο ή κάποιες ομάδες, εσύ που την βλέπεις θα ακολουθήσεις, γιατί εγώ δεν έχω πάει σε κανένα παιχνίδι. Φέτος. Για φέτος μιλάω. Σου εξής, ναι, τα έχουμε πει, Πιστεύεις θα μπορέσει να είναι μέσα στις ομάδες που θα ανέβουν? Κοίτα, είναι ένα πρωτάθλημα που είναι 7 ομάδες, ανεβαίνουν 4. Ακριβώς. Ακόμα και στο πρώιμο στάδιο του κυπέλου, απέκλειση στο Εγάλεο, που είναι μια δύναμη της Αθήνας ισχυρή, βεβαίως. Οι παίχτες που έχει η Παναχαϊκή, όπως είναι ο Κυβελίδης, ο Στεργίδης και ο Τεγούσης, ο Χρήστος Αθανασόπουλος, τα παιδιά, ο Σμίλτος και ο Σελινοτάκης έχουν παραστάσεις. Σίγουρα χρειάζεται κάποια ενίσχυση σε κάποιες θέσεις. Θεωρώ ότι με τις μεταγραφές και με την ενίσχυση που αναμένεται το Γενάρη δεν θα έχει πρόβλημα. Αλλά αυτά φαίνονται στο γήπεδο. Και πραγματικά πρέπει να είναι περαστική από την κατηγορία, γιατί είναι κρίμα. Όπως είπε και ο πρόεδρος Σακράτας νωρίτερα, Παναχαϊκή είναι ένα τεράστιο μέγεθος για το ποδόσφαιρο και είναι κρίμα να παίζει στη Γάμα Εθνική. Σωστά. Και πάντως δείχνει μια άλλη εικόνα η ομάδα αυτή. Και χτες τα παιδιά, οι παίχτες ήταν παθιασμένοι. Ήταν η επόμενη μου ερώτηση, πώς είδες θες την ομάδα στο τέρμπι. Την είδα διαφορετική σε σχέση με άλλα παιχνίδια. Mm-hmm. Πιο παθιασμένοι, σαν να έχουν καταλάβει ότι στα λόγια δεν κερδίζεις. Με τα λόγια. Ότι χρειάζεται προσπάθεια και μεγάλη και δεν πρέπει να υποτιμάς κανένα αντίπαλο. Και αυτό ισχύει πάντα στο ποδόσφαιρο. Νομίζω και ο Χρήστος Αθανασόπουλος είπε το πήραμε το μάθημά μας, νομίζω ότι τα έλεγε όλα. Νομίζω δήλωση. Κοίτα, το ευτυχές είναι ότι η Παναχαϊκή έκανε τις δύο ήττες νωρίς. Νωρίς, έτσι. Φαντάσου να έπαιζες, ας πούμε, με τον Τηλικράτη 20η αγωνιστική και με το Καναλάκι και να έρθει. Ήταν καταστροφή. Ήρθαν νωρίς οι ήττες και μπορούν οι άνθρωποι να τις διαχειριστούν καλύτερα και το τεχνικό team και η διοίκηση και να δούμε και τη ΛΥΠ. Γιατί όταν πάνε όλα καλά, δεν βλέπεις κάποιες αδυναμίες που καλύπτονται. Γιατί όντως υπήρχαν αδυναμίες που καλύφθηκαν από κάποια νικηφόρα αποτελέσματα. Ακριβώς. Μια νίκη μπορεί να φτάσει την αδυναμία. Μια νίκη κρύβει κάτω από το χαλάκι προβλήματα. Πρέπει να είσαι έτοιμος εκεί να καταλάβεις ότι κάτι δεν πάει καλά. Ωστόσο, είναι και η μεταγραφική περίοδος τώρα μπροστά, που ξεκινάει μία Γενάρη για τέσσερις τεχνικές κατηγορίες, και για το τοπικό και για το Γάμα Εθνική. Εκεί θα φανεί. Και έχει και το αβαντάζ, έτσι να πούμε ότι από τους δύο διεκδικητές σου, από το Καναλάκι και τον Τηλικράτη, τους έχεις μέσα στην έδρα σου. Κοίταξε, είναι ένα αβαντάζ. Είναι όντως σημαντικό, αλλά είτε τους έχεις στην έδρα σου είτε έξω, αυτά δεν παίζουν ρόλο στο ποδόσφαιρο. Πρέπει να προσπαθήσεις, σαν να παίζεις κάθε μέρα ένα τελικό. Αν δουν τα παιχνίδια, κάθε παιχνίδι το δουν για τελικό, ότι παίζουν κάθε παιχνίδι με τον Πανιόνιο, θα το κερδίσουν.
δεν πρέπει να υποτιμάς τον αντίπαλο. Αυτό είναι η παγίδα. Στο ποδόσφαιρο και σε όλες τις κατηγορίες. Πρέπει να σέβεσαι αυτό που έχεις απέναντί σου, είτε είναι τελευταίος είτε δεύτερος, είτε τρίτος, να παίζεις με το πλάνο σου και να κερδίζεις. Γιατί μπορεί κάποιος που διαβάζει μια εφημερίδα χωρίς να έχει εικόνα, όπως είπε τώρα και ο Νίκος, εγώ δεν έχω δει λέει την ομάδα, να ακούει, ξέρω εγώ, α, παίζει Παναχαϊκή Διαβολή. Τα ονόματα δυστυχώς δεν παίζουν ποδόσφαιρο. Δυστυχώς. Πρέπει αυτοί που θα φορέσουν τη φανέλα της Παναχαϊκής να είναι καλύτεροι και πιο παθιασμένοι από αυτούς που θα φορέσουν τη φανέλα του Διαβολητσίου για να κερδίσουν. Γιατί αυτό είναι λογικό όταν μια ομάδα όπως η Παναχαϊκή έχει συνηθίσει σε άλλα στάνταρ. Είναι κάπως το να παίζει με το Διαβολήτσα, αλλά τι να κάνουμε. Αυτός είναι ο αντίπαλος, αυτό πρέπει να κερδίσει. Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Λοιπόν, Γιώργο, νομίζω ότι ολοκληρώσαμε αυτά που είχαμε να πούμε. Βέβαια, δεν ξέρω αν θες να προσθέσεις κάτι. Δεν ξέρω αν θες να προσθέσεις κάτι για τις εκλογές του Κινάλ, για παράδειγμα. Ναι. Δεν ξέρω αν θέλεις να μας πεις τίποτα, γιατί ο προλαλήσαντας από σένα, εντάξει, εμπλέκεται και... εμπλέκεται και με τα πολιτικά, οπότε ασχολείται με τα κοινά. Εντάξει, τίποτα. Θα πω και εγώ ότι και το Επιπασόκ το Πάτρε έπαιζε στη Βίδα Ξηγαμέση. Έτσι. Αυτά ακριβώς. Θα το χαριολογώντα. Εντάξει, και η πολιτική είναι ένα μέρος της κοινωνίας. Βέβαια, εννοείται. Είδαμε ότι η χθεσινή μάχη εκλογική είχε προσέλευση. Από εκεί και πέρα, ό,τι είναι να γίνει καλύτερο για την κοινωνία, η οποία έχει προβλήματα πολλά και λόγω και αυτής της κατάστασης που βιώνουμε διαιωνίζονται. Να βρεθεί κάποιος να μπορέσει να απαλύνει λίγο τα ζητήματα αυτά και τον πόνο των ανθρώπων, γιατί πραγματικά είναι, η κοινωνία δεν είναι σε καλή κατάσταση. Είναι δύσκολα τα πράγματα και φοβάμαι ότι ίσως γίνουν δυσκολότερα. Αλλά να μην χάνουμε την αισιοδοξία μας, να ευχηθώ καλές γιορτές σε όλους. Βεβαίως. Αυτές τις μέρες να κοιτάμε και τον συνάνθρωπό μας και όχι μόνο αυτές θα υπερτονίσω, ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Και από εκεί και πέρα, κάθε καλό σε όλες τις ομάδες, να τελειώσει η σεζόν που είναι το ζητούμενο. Το βασικότερο όλο. Το βασικότερο είναι να τελειώσει, να μην υπάρχουν τραυματισμοί, να υπάρχει υγεία και ο καλύτερος να κερδίσει. Λοιπόν, αυτά και να συγχαρώ και εσάς για την προσπάθεια που κάνετε, γιατί είστε η μόνη πηγή προβολής τηλεοπτικά, έστω ή διαδικτυακά του αεραστεχνικού ποδοσφαίρου. Καλύπτετε τους αγώνες, δίνετε βήμα σε ανθρώπους. Αυτό λείπει από από την Πάτρα και από την τηλεόραση γενικότερα. Είναι κάτι διαφορετικό το να μπορείς να κάτσεις, ας πούμε, τη Δευτέρα, να δεις τα στιγμιότυπα, να δεις αγώνες, να μιλήσουν άνθρωποι. Φαίνει πιο κοντά το αεραστεχνικό στον κόσμο και φαίνεται αυτό και από την προσέλευση, γιατί πραγματικά υπάρχει τεράστιο ενδιαφέρον. Υπάρχει τεράστιο ενδιαφέρον για το αεραστεχνικό ποδόσφαιρο. Να ευχηθώ καλές γιορτές σε όλους. Και χαιρετίσματα στο φίλο μας τον Γιώργο. Πρωτού κλείσουμε, επειδή το πήγαμε τώρα λίγο πιο προσωπικού, να σου πω ότι ο Γιώργος είναι πολύ καλός τραγουδιστής. Δεν ξέρω, τραγουδάει. Είναι πολύ καλός. Θα το βάλω μετά. Έχει κυκλοφορήσει single για το καλό μου. Όχι, δεν είναι single. Πλάκα μας κάνουμε. Και τον εμπιστεύονται και καλλιτέχνες στα μαγαζιά που βγαίνει. Έτσι, και του δίνουν το βήμα και το μικρόφωνο για να τραγουδήσει. Και υπάρχει ανταπόκριση από τον κόσμο. Τώρα, όπως καταλαβαίνεις, Αντρέα, με βάση και τα τελευταία γεγονότα, τα κεφάλια μέσα από εδώ και πέρα. Εντάξει. Γιατί είναι λίγο περίεργη καιρή. Ναι, ισχύει. Είναι λίγο περίεργες οι καταστάσεις. Οπότε, κύριε Πόπε, όταν μετακομίσουμε στο στούντιο το καινούριο που θα έχουμε το χρόνο. Έχουμε μετακομίσει. Βλέπω στηρίζουν οι χορηγοί και έχουμε ανάπτυξη, έτσι. Μάλλον στηρίζει το Play Sports. Εντάξει. Μας παραχωρεί χώρο εκεί και κάνουμε στούντιο αξιοπρεπέστατο. Λοιπόν, ό,τι είναι για το καλύτερο το δικό σας. Ακριβώς. Και για το καλύτερο μας και για τις ομάδες και για εσάς. Για τις ομάδες, γιατί θα έχουμε τον τρόπο. Θα δώσουμε και βήμα. Δηλαδή σε κάθε εκπομπή Δευτέρα να είναι 2-3 άτομα, 5 ξέρω εγώ. Αναλόγως τι θα μας επιτρέπουν και οι συνθήκες της πανδημίας. Αλλά η πρότασή μου είναι ο Γιώργος θα περάσει δευτερεύοντα ρόλο. Από παράγοντα σε τραγουδιστή. Θα είναι πρώτο σε τραγουδιστή, θα μας πει κάποια τραγούδια.
Εγγύη. Και ντουέτο με Γιώργο Σωτηρόπουλο. Υπάρχουν και καλύτεροι καλλιτέχνες που μπορούμε να τους φέρουμε για να υπάρχει και μεγαλύτερη τηλεθέαση. Και ειδικά μετά από την απουσία αυτή των 10 ημερών που θα είναι εκτός των πυραπών, εκτός της πίστας. Και ο κόσμος θα διψάει περισσότερο. Χαιρετίσματα στον κύριο Γιώργο να δώσω. Λοιπόν, σε ευχαριστώ. Γεια σας, καλό βράδυ. Καλό βράδυ, καλό βράδυ. Γεια σου, Γιώργο.